Γεια παιδιά, τι κάνετε, Αντώνης εδώ. Σήμερα είναι μια άλλη ακόμα πιο ιδιαίτερη μέρα. Είναι η δεύτερη εβδομάδα του διαγωνισμού. Ο πρώτος νικητής που κέρδισε το πληκτρολόγιο του Uscu Illuminated από τη Roccat βρίσκεται στην περιγραφή και στα social media το όνομά του. Πρέπει αυτός τώρα να μας στείλει ένα μήνυμα στο Facebook να ξέρουμε, στη σελίδα στο Facebook θα τη βρει από κάτω, και εμείς του έχουμε στείλει ήδη στο προσωπικό του στο Facebook, όχι στο Facebook, στο προσωπικό του στο YouTube, και θα επικοινωνήσουμε από εκεί για να ξέρουμε, για να δούμε αν είναι όντως αυτός και από το Facebook, για να έχουμε κάποια επικοινωνία, έτσι, σε περίπτωση που γίνει τίποτα με τη μεταφορά. Θα σταλθεί με ελτά courier, με δικά του έξοδα αποστολή. Μην φανταστείτε, δεν θα βγουν και πάρα πολλά τα έξοδα αποστολής. Τώρα, εσείς ξέρετε σίγουρα ότι θα συνεχίσει και ο διαγωνισμός και αυτό θα γίνει, οπότε, τι γίνεται έξω, λοιπόν, οπότε, την επόμενη εβδομάδα, μέχρι την επόμενη Δευτέρα, περίπου ίδια ώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, που ανέβηκε βασικά, θα κληρώσουμε λοιπόν 2 GTA V, 2 κωδικούς για GTA V, Grand Theft Auto V, για τον υπολογιστή. Είναι σε Steam Key. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να έχετε κάνει subscribe και να γράψετε ένα comment από κάτω. Λοιπόν, τα GTA V τα έχω εδώ μέσα, τους κωδικούς. Δεν μπορώ να σας τα δείξω για ευνόητους λόγους, αλλά πιστεύω ότι είναι ένα πολύ καλό δώρο. Να ξέρετε ότι θέλω να πάρετε πολύ συμμετοχή σε αυτό το giveaway, ειδικά γιατί βασικά είναι γιατί τρέξαμε για να το κάνουμε, για να βρούμε αυτούς τους 2 κωδικούς. Ήταν λίγο τρέξιμο. Οπότε σας ευχαριστούμε και που λάβατε συμμετοχή στο προηγούμενο και στους επόμενους που θέλετε να λάβετε. Για εμάς αυτό είναι τεράστια αγάπη, ειδικά όταν βλέπουμε τόση μεγάλη συμμετοχή για ένα πληκτρολόγιο της Roccat. Να ξέρετε ότι αυτό το εκτιμούν και οι εταιρείες που μας σπονσοράρουν. Οπότε, σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτά, γράψτε σχόλια κάτω για να μπείτε στο διαγωνισμό για 2 GTA V και θα ανακοινώσουμε την επόμενη Δευτέρα 2 νικητές. Παρεμπιπτόντως, να ξέρετε ότι σήμερα που κάνω το βίντεο είναι Κυριακή, εσείς το βλέπετε αύριο, για εσάς Δευτέρα. Δεν ξέρω τον νικητή ακόμα, θα το βγάλω αύριο το πρωί και θα βρίσκεται στα κοινωνικά δίκτυα και στην περιγραφή από κάτω. Σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστούμε και ο Ραφαήλ που πήρατε μέρος στο διαγωνισμό. Να είστε όλοι καλά, πάρτε και στους επόμενους, φιλιά πολλά, γεια σας.